Η εβδομάδα πριν το Πάσχα ήταν παράξενη. Τα σχολεία είχαν κλείσει και τα παιδιά ήταν στο σπίτι. Οι διακοπές για το Καθολικό Πάσχα είχαν ξεκινήσει ήδη από μια ολόκληρη εβδομάδα πριν. Ο καιρός είχε ξεκινήσει να φτιάχνει και όλα έμοιαζαν κάπως γιορτινά. Παράδοξο και ξένο για Μεγάλη Εβδομάδα, έστω κι αν ήξερα πως δεν ήταν ακόμα η δική μας. Ο μικρός ξεκίνησε τη βδομάδα γεμάτος ενέργεια, με καινούργιες ιδέες για κατασκευές. Και κάπως έτσι του ήρθε να φτιάξει μια σπιτική ράμπα για σκούτερ, για να μην χρειάζεται να πηγαίνει συνέχεια στο πάρκο. Έψαξε και βρήκε μόνος του όλα τα υλικά. Παλέτες από σπίτι φίλου, ένα κομμάτι κόντρα πλακέ, τα ένωσε όλα μαζί, πήρε τα εργαλεία έξω όσο ο μπαμπάς του ήταν στη δουλειά και κανείς δεν μπορούσε να τον σταματήσει. Είναι να μην του μπει κάτι στο μυαλό. Ο Γκέρτ όταν γύρισε από τη δουλειά δεν είχε και πολλές επιλογές, απλά τον βοήθησε. Έφερε όλα τα πράγματα εδώ και εσύ απλά βοήθησες, Ναι, απλά βοήθησα. Αυτό το τελείωμα εδώ είναι για μια φιγούρα. Grinding λέγεται, μας λέει ο Λούκας, και μπορείς οριζόντια να κινηθείς έτσι με το σκούτερ ή το skateboard και να κάνεις φιγούρες. Ο καιρός ήταν υπέροχος και ηλιόλουστος.
Αυτή την εβδομάδα θα έφτανε μέχρι και τους 25 βαθμούς για αρκετές μέρες. Αγαπώ να περνάμε από εδώ και να βλέπω τα ζώα να βοσκούν ελεύθερα. Τα έθιμα του Πάσχα εδώ είναι λίγο διαφορετικά από ό,τι στην Ελλάδα. Κρεμάνε χρωματιστά αυγά για διακόσμηση, μέσα στο σπίτι αλλά και έξω, στους κήπους και στις εισόδους. Φέτος αποφάσισα να διακοσμήσω κι εγώ, για πρώτη φορά με αυγά. Αγοράσαμε και μερικά δωράκια για τα παιδιά για να έχουν κάτι να βρουν από τον πασχαλινό κούνελο που εδώ έρχεται το πρωί της Κυριακής του Καθολικού Πάσχα. Μικρή στάση για καφέ, εδώ που έχουν αυτό το νηστίσιμο ντόνατ. Ευτυχώς που το εντόπισα, για να μπορώ να τρώω κι εγώ κάτι γλυκό όταν βγαίνουμε για καφέ. Την ίδια ώρα στο σπίτι, ο μικρός είχε πέσει με τα μούτρα στη δουλειά. Προχωρούσε και η στιγμή της μεγάλης δοκιμής πλησίαζε. Θέλει λίγη δουλίτσα ακόμα. Η επιφάνεια που έβαλαν είναι λεπτή και η κλίση μεγαλύτερη από όσο θα έπρεπε. Το αυτόματο πότισμα δεν το είχαμε συνδέσει από την αρχή όταν αγοράσαμε τα φυτά του προηγούμενο μήνα, με αποτέλεσμα να μην ποτίζονται σωστά και να έχουμε και κάποιες απώλειες μέσα στο θερμοκήπιο. Οπότε αποφασίσαμε να το βάλουμε το συντομότερο δυνατό για να μην χαλάσουν κι άλλα φυτά. Βέβαια, το ότι βάζοντάς το θα έχουμε αργό και σταθερό πότισμα είναι μια κουβέντα. Πολλά στόμια μετά από έναν ολόκληρο χειμώνα και κάποια χρόνια χρήσης δεν λειτουργούν και δεν πετάνε νερό. Μάλλον θα χρειαστεί να παραγγείλουμε σύντομα μερικά ανταλλακτικά. Ευτυχώς έχουμε και ένα βαρέλι που γεμίζει με νερό της βροχής, οπότε ποτίζουμε αρκετά, κάνοντας οικονομία. Ο καιρός και αυτός αναποφάσιστος. Μια ήλιος, μια συννεφιά. Και μιας και τα σούπερ μάρκετ εδώ θα έμεναν κλειστά για 3 ημέρες λόγω Καθολικού Πάσχα, ήρθαμε να ψωνίσουμε μερικά πράγματα για να είμαστε καλυμμένοι.
Ήρθε η ώρα για τη φετινή ανοιξιάτικη ανανέωση της εισόδου. Ακριβώς πάνω στην ώρα πριν το Πάσχα. Τα φυτά ήταν στο κακό χάλι. Αυτή τη φορά βάζω αυτούς τους φλοιούς με την ελπίδα να κρατάνε περισσότερη υγρασία στο χώμα της γλάστρας και να μην ξεραίνεται τόσο εύκολα, κάτι που έμαθα εδώ στην Αυστρία. Το ρετρόσταχτο δοχείο αξιοποιήθηκε και φέτος, αυτή τη φορά και στην επάνω μεριά. Μπράβο. Στην περιοχή μας, στην Καρίνθια ή Κέρντεν της Αυστρίας, το Μεγάλο Σάββατο είναι μια μέρα γεμάτη θόρυβο, καθώς αναβιώνει το παλιό έθιμο των πασχαλινών κανονιοβολισμών. Οι ντόπιοι μετά την εκκλησία και την ευλογία του κρέατος πυροδοτούν παλιούς κάδους γάλακτος ή μικρά κανόνια, δημιουργώντας εκοφαντικές εκρήξεις. Ως χριστιανικό έθιμο συμβολίζει την Ανάσταση του Χριστού και την νίκη πάνω στο θάνατο, αλλά παλαιότερα ο θόρυβος χρησιμεύε για να διώχνει τα κακά πνεύματα. Οι κρότοι αυτοί ακούγονται όλη μέρα και όλη νύχτα, για πάνω από 24 ώρες. Δύο διαφορετικές παραδόσεις, δύο διαφορετικές ημερομηνίες Πάσχα, αλλά ο ίδιος θόρυβος, η ίδια χαρά, ο ίδιος συμβολισμός.
Η πιο παλιά μασκότα και η πιο κοντινή σε εμάς άρχισε να οδεύει προς τις τελευταίες της μέρες. Μου κάνει πάντα εντύπωση πώς φαίνεται στην έκφρασή τους όταν δεν αισθάνονται καλά, όταν μπαίνουν σε αυτή τη φάση. Έτσι και αυτή έμοιαζε σαν να ήταν στεναχωρημένη. Η εποχή που ανάβουμε φωτιές στα βράδια έφτασε ξανά. Τα παιδιά έβγαλαν έξω την εστία φωτιάς και θέλανε να εγκαινιάσουν τη σεζόν. Εξάλλου τα βράδια κάνει πολύ ψύχρα ακόμα. Όταν τα παιδιά πήγαν για ύπνο, η νύχτα για μένα μόλις ξεκινούσε. Έπρεπε να τυλίξω τα δώρα τους και να τα κρύψω στον κήπο μέσα στη νύχτα για να τα ψάξουν και να τα βρουν το πρωί. Η νύχτα ήταν πολύ μαλακή. Η επόμενη μέρα θα ήταν πιο ζεστή ως τώρα, 25 βαθμοί. Ξημέρωσε η μέρα που τα παιδιά περίμεναν με αγωνία. Έχουν περισσότερη χαρά και από τα Χριστούγεννα. Μάλλον γιατί, όπως μου είπαν, νιώθουν ότι συμμετέχουν και αυτά, ψάχνοντας να ανακαλύψουν τις κρυψώνες των δώρων. Θα ανοίξεις, ναι ή όχι? Καλά ανοίξε βρε. Άνοιξε, σχέση πρέπει να μείνει ανοιχτό. Ψάξε καλά, καλά ψάξε, δεν ψάχνεις καλά.
Εδώ γρήγορα. Οι κότες είχαν πάει στον γείτονα, αυτόν που δεν συμπαθεί καθόλου τους κόκορες. Δεν θέλουν να προκαλέσουν την τύχη τους, οπότε τις μάζεψα γρήγορα. Όταν θέλεις να μπουν γρήγορα στο κοτέτσι, είναι εύκολο. Τους πας φαγητό. Στο τραπέζι του Καθολικού Πάσχα στην Αυστρία συναντάμε παραδοσιακό πασχαλινό ζαμπόν, πασχαλινά αυγά και τσουρέκι ή ράινκλινγκ, ένα είδος κέικ με σταφίδες και κανέλα χαρακτηριστικό της Καρινθίας. Εμείς πάλι θα μείνουμε στο ελληνικό μενού που ορίζει ψάρια για την Κυριακή των Βαΐων. Μου αρέσει να μαγειρεύω με χοντρό αλάτι. Το περνάω λίγο από το μπλέντερ για να γίνει όπως το θέλω. Δεν ξέρω αν είναι ιδέα μου, αλλά το φαγητό μου φαίνεται πιο νόστιμο έτσι. Και ακόμα έχω αποθηκευμένο από την περίοδο της πανδημίας. Είναι πεντανόστιμα, πολύ τραγανά απ' έξω και καθόλου μα καθόλου λαδερά. Δεν μένει καθόλου λάδι στο χέρι. Ο Γκέρτ δίνει βαθμολογία 10 στα 10 και ας μην νηστεύει. Ωραία, καλησπέρα. Τι έκανες εδώ? Τα έκανα. Πετάχτηκα λάδια εδώ και εδώ κάπου. Και είναι πολύ νόστιμο και έχει φρέσκια πατάτα
και όλα τα άλλα μπαχαρικά δένονται πολύ, πολύ ωραία. Είναι ιδιαίτερη γεύση και μου αρέσει πάρα πολύ. Παρέα μας σήμερα και ένας αετός που έκανε αργές γύρες στον γαλάζιο ουρανό. Εδώ οι σχολικές διακοπές του Πάσχα κρατάνε όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα τους, μέχρι και τη Δευτέρα του Πάσχα. Οπότε από σήμερα, Τρίτη του Καθολικού Πάσχα και Μεγάλη Τρίτη για μας, τα σχολεία άνοιξαν ξανά. Τα παιδιά γύρισαν σε αυτά και έτσι αυτή τη βδομάδα είμαι μόνη μου. Ευκαιρία να κάνω μερικές ανοιξιάτικες δουλειές στο σπίτι για το Πάσχα.
Φέτος δεν είχα κόκκινη βαφή, μόνο μπλε και πράσινη. Το Σεπτέμβριο αγόρασα μια ράτσα από κότες που κάνουν πράσινα αυγά. Οπότε αντί να τα βάψω σε σκούρο μπλε ή πράσινο, αποφάσισα να τα κρατήσω στο φυσικό τους χρώμα. Ένα απαλό παστέλ πράσινο. Αντί για βαφή, τα στόλισα για το πασχαλινό τραπέζι της Κυριακής με αποξηραμένη λεβάντα που είχα κρατήσει από πέρυσι. Σε μια εκπομπή που έβλεπε για το Άγιον Όρος, ένας μοναχός έλεγε ότι βάφουν τα αυγά κόκκινα χρησιμοποιώντας ρίζες από το φυτό ριζάρι. Το έψαξα, είδα ότι μπορεί να καλλιεργηθεί και εδώ και το παρήγγειλα από τη Γερμανία. Είμαι πολύ περίεργη να δω πότε θα φτάσει. την ενάτην ώραν ανεβώ εις εν ο Ιησούς, φωνή μεγάλη λέγω. Τα πρώτα χρόνια που μετακόμισα εδώ, αυτό που με έλειπε περισσότερο από την Ελλάδα ήταν το ελληνικό Πάσχα. Δεν υπήρχε εδώ στην περιοχή μας ούτε ενορία, ούτε λειτουργία σε ελληνική γλώσσα, ούτε καν Έλληνες δεν έβρισκες εύκολα, γιατί δεν υπήρχε μια στοιχειώδης μορφή οργάνωσης. Με τα χρόνια και τις ευχές μας, δημιουργήθηκε η πρώτη ενορία στην Καρινθία, με ιερέα που ερχόταν από άλλη πόλη, το Γκράτς, περίπου 1,5 ώρα από εδώ. Έτσι σιγά σιγά ήρθαμε κοντά και με άλλους Έλληνες. Για όλα αυτά νιώθω πραγματικά ευγνώμων, γιατί δεν είναι αυτονόητα και γιατί εγώ έζησα και το πριν από αυτά. Εδώ και μερικά χρόνια η πόλη του Γκράτς έδωσε άδεια για περιφορά του επιταφείου και έτσι βρεθήκαμε και φέτος εκεί. Αυτός εστιν ο βασιλεύς της δόξης. Το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου συνήθως ετοιμάζουμε τη μαγειρίτσα και το τσουρέκι για το βράδυ. Φέτος δεν έκανα μαγειρίτσα γιατί ήμασταν καλεσμένοι να την φάμε αλλού. Το απόγευμα πηγαίνουμε στην Ανάσταση. Η Ανάσταση εδώ γίνεται κατ' οικονομία νωρίτερα, γιατί ο ιερέας μας και ο ψάλτης μας έρχονται και πάλι από το Γκράτς και πρέπει να γυρίσουν πίσω στην ώρα τους για να προλάβουν να τελέσουν την ακολουθία της Αναστάσεως και στην δική τους πόλη.
Το βράδυ, επιστρέφοντας στο σπίτι, η ζύμη είχε ήδη φουσκώσει και σε λίγο όλο το σπίτι θα μοσχοβολούσε. Λένε για μας τους Έλληνες του εξωτερικού ότι δεν είμαστε καλοί. Δεν έχουμε καλή φήμη μεταξύ μας. Παρεξηγήσεις, απόσταση, πισόπλατες μαχαιριές. Το γιατί το αφήνω στην κρίση του καθενός. Τέτοιοι άνθρωποι απομακρύνονται μόνοι τους. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς για αυτούς. Οι υπόλοιποι όμως που μένουν, αυτοί δεν είναι απλά φίλοι. Είναι οικογένεια. Είναι συγγενείς. Είναι η οικογένεια που μας λείπει εδώ στα ξένα και την έχουμε φτιάξει μόνοι μας, μεταξύ μας. Είναι ίσως και κάτι παραπάνω. Μια ιδιότητα που μόνο η ξενιτιά μπορεί να μας προσδώσει. Αυτοί οι άνθρωποι υπάρχουν εκεί έξω. Απλώς θέλει υπομονή για να συναντηθείτε. Χτίσαμε λοιπόν μια ζωή όπως τη φανταζόμασταν. Μας πήρε όμως αρκετά χρόνια για να γιορτάσουμε το Πάσχα έτσι, όπως στην Ελλάδα. Και για να νιώθουμε σήμερα πραγματικά πλούσιοι που βρεθήκαμε μεταξύ μας. Στα ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Δεν είμαι πόντια. Έμαθα εδώ στα ξένα να χορεύω ποντιακά. Φέτος όμως, οι στίχοι αυτού του τραγουδιού με άγγιξαν ιδιαίτερα. Και σκέφτηκα πώς είμαστε τελικά όλοι εμείς που ζούμε στα ξένα και νιώθουμε τον στίχο αυτόν στο πετσί μας. Φέτος λοιπόν το τραγουδήσαμε λίγο πιο δυνατά, για να γίνει η φωνή μας πνοή που θα ανεβεί στον ουρανό και θα ταξιδέψει ως την Ελλάδα. Ναι, μας λείπει η Ελλάδα, αλλά και ναι, επιτέλους μετά από χρόνια, περνάμε καλά. Εξάλλου η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα. Σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Τα λέμε στο επόμενο. Χριστός Ανέστη.